Οφείλω να ομολογήσω, Πατρίτσια, ότι ακόμη είμαστε όλοι μπερδεμένοι. Το τι γίνεται, πώς μπορούμε τελικά να ρυθμίσουμε το θέμα αυτό με τις δόσεις και αν έχει αποτέλεσμα. Υπάρχουν από πολλούς συμπολίτες μας απορίες, ζητούν διευκρινήσεις, απευθύνονται και σε εμάς, απευθύνονται και στους λογιστές τους. Εμείς λοιπόν φροντίσαμε να έχουμε σήμερα μαζί μας τον κύριο Αλέξη Νταουλάρη, όπως είπα και προηγουμένως, για να μας λύσει κάποιες από τις απορίες που έχουμε όλοι για την συγκεκριμένη νομοθετική ρύθμιση. Κύριε Νταουλάρη, καλό μεσημέρι. Καλησπέρα. Καλό μεσημέρι. Για πείτε μας λοιπόν, είναι εν τέλει ευνοϊκή αυτή η ρύθμιση για τους οφειλέτες στο ελληνικό δημόσιο και στα ασφαλιστικά ταμεία βεβαίως? Είναι το πρώτο ερώτημα που βγαίνει από τα χείλη όλων τελικά. Σε πρώτη φάση κρινόταν αναγκαία να βγει αυτή η ρύθμιση, καθώς τα ληξιπρόθεσμα χρέη προς το δημόσιο έχουν αυξηθεί κατά πολλά δις, κυρίως τον τελευταίο χρόνο. Οπότε με αυτή τη ρύθμιση θα μπορέσουν οι φορολογούμενοι να ρυθμίσουν τα χρέη τους και να μπορέσουν να τα τακτοποιήσουν εντός εισαγωγικών από εδώ και πέρα. Βέβαια, το νομοσχέδιο και η εγκύκλειος κρύβει μερικές παγίδες, τα οποία θα πρέπει να προσέξουν ιδιαίτερα οι φορολογούμενοι. Μάλιστα. Να πούμε καταρχήν, να ξεκινήσουμε λίγο με την αρχή. Ποιοι είναι αυτοί που υπάγονται στη ρύθμιση, ποιος οφειλές δηλαδή υπάγονται στη ρύθμιση, αυτοί μέχρι 100 δόσεις? Σε αυτή τη ρύθμιση υπάγονται οι οφειλές και προς την εφορία και προς τα ασφαλιστικά ταμεία, πλην το Ταμείο των Ναυτικών, πλην το ΝΑΤ. Και μιλάμε για οφειλές μέχρι πότε? Και είναι οφειλές που είναι βεβαιωμένες οι ληξιπρόθεσμες έως 1η Οκτωβρίου. Δηλαδή που έπρεπε να πληρωθούν έως 31 του 2014. Από εκεί και πέρα οι επόμενες οφειλές που τυχόν προέκυψαν με το τέλος του Οκτωβρίου δεν υπάγονται μέσα σε αυτές. Δηλαδή, εδώ μιλάμε ότι το Υπουργείο έτσι απέκλεισε κάποιους που ενώ είχαν τη δυνατότητα να πληρώσουν, περίμεναν αυτή τη ρύθμιση και δεν ήταν εντάξει ενήμεροι με τις υποχρεώσεις τους. Το Υπουργείο... Είναι ένα είδος τιμωρίας δηλαδή προς αυτούς? Δεν ξέρω αν είναι ένα είδος τιμωρίας, πάντως όσοι έχουν οφειλές από τον Οκτώβριο και μετά δεν υπάγονται μέσα στη ρύθμιση. Μάλιστα. Και πότε θα υπάρξει αυτή η σύνδεση με το τάξις για να μπορούν να υποβάλουν τις σχετικές αιτήσεις, τα σχετικά αιτήματα? Το τάξις ανοίξει Πέμπτη Παρασκευή από ό,τι ήταν στο Υπουργείο. Ελπίζουμε να μην αργήσει παραπάνω, καθώς ως γνωστόν το Υπουργείο μπορεί να λέει μια ημερομηνία, αλλά καθυστερεί λίγο. Ναι, και τι ακριβώς θα είναι, μια φόρμα που θα συμπληρώνουν, τι ακριβώς θα είναι αυτό? Όσο αφορά τη ρύθμιση ως προς την εφορία, θα υποβάλει ηλεκτρονικά, όπως κάναμε ήδη στις προηγούμενες δύο ρυθμίσεις που είχαν βγει, της Νέας Αρχής και της Πάγιας, ενώ στα ασφαλιστικά ταμεία θα υποβάλουν μια αίτηση στο παράρτημα του ΙΚΑ και θα γίνεται αποδεκτή και θα γίνει. Στα ασφαλιστικά ταμεία θα πηγαίνουμε στο ΙΚΑ και θα κάνουμε την αίτηση, ενώ στην εφορία θα είναι ηλεκτρονική. Μάλιστα. Μπορούν να μπουν και σε αυτή τη ρύθμιση, κύριε Νταουλάρη, και όσον αφορά οι δόσεις με τον έμφυα, που μπορεί κάποιος να μην αδυνατεί να πληρώσει όλες αυτές τις δόσεις? Όπως είπαμε, Πατρίτσια, μπορούν να μπουν οι οφειλές που είναι βεβαιωμένες οι ληξιπρόθεσμες έως 1η Οκτωβρίου. Δηλαδή για τον έμφυα ουσιαστικά είναι μόνο η πρώτη δόση. Η πρώτη δόση, οπότε δεν ισχύει αυτό. Τι γίνεται αν κάποιος μπει στη ρύθμιση και ξεκινήσει και πληρώσει τις τρεις πρώτες δόσεις του και στη συνέχεια τα παρατήσει? Εκεί τι γίνεται, υπάρχει κάποια ποινή, κάποια προσαυξήσεις, τι γίνεται? Για να μπορέσει να τηρηθεί η ρύθμιση, θα πρέπει καταρχήν ο φορολογούμενος να επιλέξει στις πόσες δόσεις θέλει να ρυθμίσει τα ωφελόμενα ποσά του. Είναι 8 κατηγορίες. Ξεκινάμε από το εφάπαξ, όπου έχουμε και εκπτώσεις 100% στις προσαυξήσεις και στα τέλη καθυστέρησης. Και από εκεί και πέρα, κάθε 10%, κάθε 12 δόσεις, δηλαδή έχουμε 12 δόσεις η πρώτη, μετά, συν 12, 24, έως και τις 72. Και η τελευταία κατηγορία είναι 100 δόσεις, η οποία όμως υπάγονται μόνο οι οφειλέτες που έχουν ληξιπρόθεσμες οφειλές έως 15.000 ευρώ. Εδώ να πούμε... Αυτό δεν είναι περίεργο? Δηλαδή όσοι έχουν οφειλές πάνω από 15.000 ευρώ είναι πάρα πολύ.
Πάρα πολύ. Θα έλεγα. Οι περισσότεροι ίσως. Οι περισσότεροι ίσως. Μου, βέβαια. Λοιπόν, για αυτούς υπάρχει μια μέριμνα, μια πρόβλεψη. Όσοι έχουν πάνω από 15.000 ευρώ δεν μπορούν να μπουν μόνο στην κατηγορία των 100 δόσεων. Μπορούν να πάνε ως 72. Είναι λιγότερο. Στην κατηγορία των 72. Εντάξει, αλλά αυτό δεν είναι λίγο έτσι παράδοξο. Λίγο... Δηλαδή, όσο πιο μεγάλες οφειλές έχεις, μεγάλα χρέη, τόσες πιο πολλές δόσεις χρειάζεσαι για να τις αποπληρώσεις. Γιατί άλλο θα είναι η μηνιαία δόση όταν είναι 72 οι δόσεις και άλλο όταν θα είναι 100 οι δόσεις. Δεν ξέρω αυτό γιατί το σκέφτηκαν έτσι στο Υπουργείο. Καλό θα ήταν να είχαμε και παραπάνω. Σε ορισμένες περιπτώσεις, μερικές επιχειρήσεις χρειάζονταν και παραπάνω από 100 δόσεις. Το είχαμε πει στο Υπουργείο εμείς ως κλάδος. Αλλά δυστυχώς το Υπουργείο κατέληξε 100. Βέβαια, τελευταία εβδομάδα ακούσαμε και ότι η Τρόικα δεν συμφωνεί και υπήρχε και ότι πιέζει να μην ισχύσει αυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν ξέρω κατά πόσο εν τέλει, έτσι είναι αλήθεια αυτό ή διοχετεύεται από διάφορους κύκλους για να επαναπαυόμαστε στα λιγότερα και να μην διεκδικούμε τα περισσότερα. Μπορεί να ισχύει και αυτό. Να προσέξουμε μισό λεπτό ότι όποιος ενταχθεί στη ρύθμιση, βασική προϋπόθεση είναι να είναι ενήμερος, είτε είναι στα ασφαλιστικά είτε στην εφορία. Που σημαίνει αυτό ότι από εδώ και πέρα, δηλαδή από τις οφειλές που προκύπτουν από 1η Οκτωβρίου και μετά, θα πρέπει να πληρώνονται κανονικά στην ώρα τους, ώστε να μην χαθεί η ρύθμιση. Αυτό ισχύει και για την εφορία και για τα ασφαλιστικά ταμεία. Και αντιλαμβάνομαι ότι παράλληλα θα πρέπει να πληρώνει και τις τρέχουσες υποχρεώσεις του. Ουσιαστικά, τουλάχιστον στο πρώτο εξάμηνο, θα πρέπει να μην χάσει ούτε μία δόση, γιατί από εκεί και πέρα δίνει μια δυνατότητα το Υπουργείο να χάσεις μία δόση, υπό την προϋπόθεση βέβαια θα την πληρώσεις άμεσα. Στον επόμενο μήνα που θα πληρώσεις 2 δόσεις, στον επόμενο μήνα, εφόσον χάσεις μία. Μάλιστα. Αν χάσει τις δόσεις πάνω από μία, τι γίνεται, πρέπει να ξαναυποβάλει πάλι αίτηση, να ξαναμπεί πάλι στη ρύθμιση, υπάρχει... Μπορείς να χάσεις πάνω από μία που συνεπάγεται ότι χάνεις τη ρύθμιση, να ξανακάνεις αίτηση μόνο για λόγους που χάσεις τη ρύθμιση λόγω ανωτέρας βίας. Και αφού τακτοποιήσεις και τις ρυθμίσεις που έχεις χάσει προφανώς για να μπορείς να υποβάλεις την... Έτσι δεν είναι? Σε υποθέσουμε ότι κάποιος χάνει τη ρύθμιση. Για να μπορεί να κάνει αίτηση επανένταξης θα πρέπει να έχει χαθεί ρύθμιση όχι από αίτια οικονομικά, μόνο λόγω ανωτέρας βίας. Έτσι λέει το Υπουργείο. Για να ρωτήσω κάτι άλλο, κύριε Νταουλάρη, γιατί και αυτό μας το θέτουν διάφοροι τηλεθεατές. Αν κάποιος έχει ενταχθεί σε μια από τις παλαιότερες ρυθμίσεις, γιατί κατά καιρούς γίνονταν ρυθμίσεις, όχι με τόσες πολλές δόσεις, με 48 συνήθως. Μου φαίνεται η τελευταία ρύθμιση ήταν για 48 δόσεις. Αν κάποιοι λοιπόν έχουν ενταχθεί σε αυτές τις ρυθμίσεις, τώρα μπορούν να φύγουν από την μία ρύθμιση και να μπουν στην άλλη? Το Υπουργείο εδώ τους αυτούς, τη συγκεκριμένη κατηγορία, δίνει δύο επιλογές. Ή να μπει στην καινούρια ρύθμιση, να φύγεις από την παλιά που είχαν και να μπουν στην καινούρια. Και ανάλογα με την κατηγορία που θα επιλεχθεί, θα υπάρχουν και οι ανάλογες μειώσεις προσαυξήσεων αναδρομικά από 1η του 2013, ή εφόσον ο οφειλέτης θέλει να συνεχίσει στην ήδη υπάρχουσα ρύθμιση, θα ισχύσει εδώ και όλα τα προηγούμενα, δηλαδή μείωση των προσαυξήσεων από 1η του 2013, και επιπλέον θα υπάρχει μια περαιτέρω μείωση 20% για αυτούς που θα συνεχίσουν έτσι να είναι στην ίδια ρύθμιση που ήταν μέχρι αυτή τη στιγμή. Πάντως πιστεύω ότι όσον αφορά τις προσαυξήσεις και τα πρόστιμα θα έπρεπε να ήταν και λίγο πιο γενναίο το Υπουργείο, γιατί αφαιρεί τις προσαυξήσεις όταν πληρώνει κάποιος εφάπαξ το ποσό που οφείλει. Ωστόσο, αν είχε κάποιος τη δυνατότητα να τον πληρώσει εφάπαξ, λοιπόν, δεν θα είχε τόσο μεγάλες λήξιπρόθεσμες οφειλές. Γι' αυτό λοιπόν θα έπρεπε και οι προσαυξήσεις να μειώνονταν ακόμη περισσότερο όταν επιλέγει κάποιος να γιατί πληρώσει ουσιαστικά είναι μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα αν αρχίσει και χάνει τη ρύθμιση ή τις δόσεις, αυτό που είπαμε πριν. Αυτοί που ωφελούνται περισσότερο, έτσι, να το πούμε συσσαγωγικά, σχετικά με τη μείωση των προσαυξήσεων, είναι κυρίως ασφαλιστικά ταμεία και κυρίως το ΙΚΑ, οι οποίες προσαυξήσεις ήταν σε δυσθεώρητα ύψη. Δηλαδή, μπορεί να είχαν πολλοί 10 και 20.000 να έχουν προσαυξήσει αυτή τη στιγμή. Οπότε αναλογιστείτε ότι τις 72 δόσεις να πέσει κάποιος, το 30% των προσαυξήσεων είναι στα 10.000 είναι 3.000 ευρώ. Είναι σοβαρό το ζήτημα. Είναι σοβαρό το ποσό. Μάλιστα. Λοιπόν, να περιμένουμε λοιπόν από την Πέμπτη
Οπότε θα ηλεκτρονικά, μπορούμε... Ναι, όπως είπε ηλεκτρονικά και για την εφορία, στο ΙΚΑ. Δεν χρειάζεται να πάει κάποιος στην εφορία. Λοιπόν, όχι, στην εφορία θα ανοίξει ειδική... Βεβαίως, όταν θα βγει στον αέρα και αυτή η φόρμα η οποία θα συμπληρώνουν οι φορολογούμενοι που θέλουν να ενταχθούν σε αυτή τη ρύθμιση, ίσως απαντήσει και σε άλλα ερωτήματα που αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να τα απαντήσουμε, έτσι δεν είναι? Ακόμα όχι, έχουν βγει όλες τις διευκρινιστικές. Τις ερωτήματα που έχουν βγει, όχι. Το μόνο που περιμένουμε είναι όσοι είχαν ρύθμιση, περιμένουμε μια υπουργική απόφαση για να μπορούν να μεταφερθούν είτε στην καινούρια ή να παραμείνουν σε αυτή με τους ευνοϊκούς όρους που αναφέραμε πριν. Υπάρχει, να ρωτήσω εδώ περιμένουμε υπουργική απόφαση για να ισχύσει αυτό. Υπάρχει κάποιο όριο στις οφειλές πέρα από αυτό? Δηλαδή, δεν μπορεί να είναι πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ. Από 15.000 όχι. Δεν μπορεί να είναι πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ. Δεν μπορεί να μπει στη ρύθμιση. Ναι, αυτό υπάγεται, όπως μας είπε, δεν θυμάμαι ποιος μας το είπε, ο κ. Κουτσούκος ή ο κ. Κοντογιάννης. Ο κ. Κουτσούκος μου φαίνεται ότι σε ένα νομοσχέδιο για τα κόκκινα δάνεια, λοιπόν, που έχει έρθει στη Βουλή, περιλαμβάνεται και ρύθμιση για οφειλές άνω του 1 εκατομμυρίου ευρώ. Είναι κάτι άλλο το οποίο βέβαια δεν αφορά την συγκεκριμένη ρύθμιση. Λοιπόν, να δούμε, ελπίζουμε να είναι αποτελεσματικό αυτό. Εσείς λοιπόν, κλείνοντας, κύριε Νταουλάρη, τι συνιστάτε στους πελάτες σας και γενικότερα στους τηλεθεατές μας? Γενικώς θα πρέπει οποιοσδήποτε έχει οφειλές που εμπίπτει και μπορεί να μπει στη ρύθμιση που είπαμε, να συμβουλευτεί το φοροτεχνικό του. Όλα τα μέλη της Ένωσης στο νομό Ηλίας είναι ενήμεροι και ο καθένας θα δώσει την κατάλληλη λύση για τον κάθε φορολογούμενο ξεχωριστά. Γιατί δεν μπορούμε να πούμε μια λύση γενική, κάθε ένα θα πρέπει να αντιμετωπίσετε κατά περίπτωση. Και τι συμφέρει εν τέλει τον καθένα. Γιατί είπαμε ότι είναι πολλές περιπτώσεις, πολλές οι κατηγορίες. Λοιπόν, οπότε θα πρέπει... Έχουμε και τα ψηλά γράμματα που είπαμε. Έτσι ακριβώς, τα ψηλά γράμματα τα οποία άλλες φορές κρύβουν παγίδες και άλλες φορές βοηθούν τελικά, δίνουν μάλλον ουσιαστικές λύσεις. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ για τα όσα μας είπατε και για την ενημέρωση που κάνατε στους τηλεθεατές μας.